Ολιά κάνε, το βαδάκι. Μπράβο, με μία. Τώρα το περίμενε, τώρα το πρόσχε το σάιτ. Καρύμ. Το στρεφόταν για να μην βγει ο σάιτ. Θα το μάθει. Ευθύμη υπάρχει και το offside, Πάμε. Μία. Μία, Θανάση. Πες, Θανάση. Έφυγε ο Ταλίπης. Τώρα. Ωραία. Δώστε. Φέρνει στο δεξί. Τέλειωσε. Σούτερ, μέσα. Μπράβο το τέρμα. Μπράβο. Καλό και το σωστό. Τρελάνει το τέρμα. Κάτι μικρό. Γάμα. Μπράβο ρε τέρμα! Μπράβο τέρμα! Εδώ. Το τέρμα το δικό μας είναι. Ναι. Το τέρμα τον είχαν ζητήσει σε μια πολύ καλή ομάδα. Ήταν μακριά και δεν πήγε. Καταρχήν έχει αυτοθυσία το παιδί. Ναι, είναι φοβερός. Είναι φοβερός πάλι. Άμα δεν ήταν αυτός, δεν Άμα δεν ήταν Αν αυτός. δεν ήταν αυτός, έχουμε βάλει. Έχουμε φτάσει δεκάδα και. Κάνε. Έλα ναι, Νίκ. Κάτω. Ήρεμα, παιδιά, ήρεμα! Μπράβο. Δεν μπορεί να παίξει ένα δύο παιδί αυτό. Έλα, δώσε μου. Όπα, μια αλλαγή. Μια αλλαγή. Άκρη. Έξε. Άκρη, Δανά. Χωρίς offside. Έλα. Το ρίξε. Μπράβο ρε Σιμάδου. Μια αλλαγή, ρε. Σιμώ. Έλα. Περιμένεις. Ναι. ايه كنت التصريح دي ما تشوفهاش يا في البعيدة شوف جرب Μπράβο Σιμό. Πάμε. Πέτρο Έλα. Δεκάλεπτο σίγουρα. Ήρεμα, Κώστα. Σήκωσε κεφάλι να δεις. Μπράβο. Άκρη, Βαλάντη. Μία. Μπράβο. Μία. يلا Πολύ ωραίο. Γέμισε το πόδι. Μπράβο ρε τέρμα. Για αλλαγή, ρε. Μόνος του κρατάει. Πάρει, έλα.
Έλα. Μπράβο, Μάρια. Κάτι για το τέλος. Κάτι για το τέλος. Σκηνητούρες. Εσύ! Ο Βαλάντης έχει ξεχαστεί εντελώς σήμερα. Μπράβο, επιτροπέ. Αχμέτ. Κέντρο μαζί με το Σαουλιά. Πιο πίσω. Παναγιώτη. Έλα ρε Φαρατάτη, έλα. Πήγαινε μπροστά, κορυφή Παναγιώτη. Πιέστε. Wow! Ανάση. Έλα Δημήτρη. Όπα, πού πάτε όλοι ρε. Καθίστε εδώ. Καθίστε εδώ. Πήγατε όλοι από τις θέσεις. Τώρα τότε ρε, μιλήσαμε. Γαβρίλο, έχεις δει ποτέ να καθόμαστε εκεί? Μπράβο ρε Νίκο. Καλό. Καλό ήταν. Έλα τι, όχι. Μπράβο. Λάθος αυτό, λάθος. Λάθος. Ούτε το τέρμα πρέπει να τη δίνει εκεί. Παναγιώτη. Πολύ άκουσα. Εντάξει. نضغطوا في البعيدة يا كريم، ما تشوفش في الجانب خالص، في البعيدة. Προστασία όμως είναι σαν να του παίρνει εκεί θα παίξει ή λίγο πιο μπροστά. Μπράβο τερμά, μπράβο. Μπράβο αγόρι μου, πολύ Μπράβο τερμά. μπράβο. Μπράβο. Δεν είναι ένα λάθος, τίποτα άλλο. Έσους και 6-7. Δεν ήταν αγώνας μπάσκετ. Μα δεν σχολείται για Ανάση, κλειστό το σώμα, δώσ' το κέντρο, παιδί. Πού το κέντρο. Έπεσε, δεν πειράζει. Δεν είδα μεγαλύτερο τύπος εκεί, μας απαγορεύει να βλέπουμε δεξιά. كريم، سيبوا بصوا حد. Μία, μία. Όχι, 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 Βασίλη, όπα. Κάτσε πίσω. Μία, Ανάση, Βασίλη. Μπράβο. Βασίλη, Δεν μία. φέρει ο κύριε. Το πέναλτι. Τώρα. Καλό, καλό, καλό. Δεν έχει. Θα περάσει πάρα. Δεν έχει σημασία και το πόη. Δεν έχει δύναμη.
Μπράβο Βασίλη. Μπράβο. Τελειώνει εκεί. Άκρη. Μπράβο! Τάσο. Μπράβο Τάσο. Μπράβο Νίκο. Κόλλησε. Τι να ακούς ρε μάνα, ακούει τι. Έλα επιστροφές. Νίκο. Εσύ με εσύ το 9. Εντάξει. اجمد يا كريم اجمد تحرك دلوقتي تتحرك Φύγε γαμπρά! Καρύ, πήγαινε εσύ μαζί. Ο Άκου να έρθει πιο μπροστά. Μαζί με τον Σαουλιά πάλι. μπροστά κάτσε εκεί κάτσε μην πηγαίνεις Μπράβο, Ανάση, Ανάση. Μπράβο. μία Μία. φύγε Μπράβο, δεν είσαι. Πες. Άκουσα τώρα το τάλι. Μπράβο, Πίλη. Άραξε, λες και είναι ο Μπέκ. έλα Είναι γκολ. Βασίλη. Σέντρα πήγαινε και πήγε μέσα. بسرعة زي ما ليه Εفتάχνω όλοι. Βγάλε και Ανάση, μια φύγε από κίνηση. εκεί. Ελάτε να αλλάξετε πας εδώ. Κοίτα και ο Άχμετ. Άχμετ κίνηση. μέσα βρε Νίκο, απ' την άλλη, Δημήτρη. Μπράβο, Μίτσο. دايق Μπράβο. Μπράβο, Δημήτρη. بقول لك ايه لو خدت على دوت تدخل Όχι το δύσκολο, κάνε το εύκολο. Τελειώνει. باص باص هو العب جامد جامد حاول تتغير خلص بيستلم ويشطها هذا بضغط Ένα νερό. في البعيد في البعيد ما بتفهم Δεν έχω τόπια. Έλα, πήγαινε! Δώσε Θανάση, δώσε μέσα! Θέλεις! Πήγαινε! Μέσα ρε, κέντρο. Μπράβο, Βασίλη. Δεν πειράζει. Μπράβο, Πίλη. Κουτσαδάκι. Πρέπει να πάρω το νερό.